Ήρθε η ώρα να κάνουμε και ένα βίντεο για τους Celtic Frost. Το άλμπουμ με τίτλο του Megatherion είναι αυτό εδώ και είναι από τα άλμπουμ που καθόρισαν τη μετέπειτα ακραία σκηνή και το black metal και το death metal, και γενικότερα Celtic Frost επηρέασαν και το gothic metal που ήρθε αργότερα. Και μάλιστα τα σπέρματα αυτά του gothic metal εμφανιστήκαν ήδη από αυτό το άλμπουμ, με το Necromantical Screams κυρίως. Λοιπόν, να πούμε λίγα πράγματα για το άλμπουμ, το οποίο ηχογραφήθηκε το 1986 και να πω εδώ ότι ο Martin Eric ηχογράφησε μόνο 2 κομμάτια. Ήταν το Innocence and Wrath και το The Usurper, αν δεν κάνω λάθος, και για κάποιους προσωπικούς λόγους αποχώρησε από το συγκρότημα και τη θέση του πήρε να δω γιατί δεν το θυμάμαι και καλά, ο Dominic Steiner. Τώρα βέβαια οι λόγοι της αποχώρησης ήταν προσωπικοί, αλλά οι κακές γλώσσες λένε ότι υπήρχαν και κάποιες προστριβές και με τον Warrior. Έτσι γίνονται στα μεγάλα συγκροτήματα και σε ισχυρές προσωπικότητες, όπως έχει δείξει και η ιστορία. Να πούμε κάποια πραγματάκια για το artwork, το οποίο είναι φανταστικό και το οποίο βέβαια έχει δανειστεί. Να ξαναδείξουμε πάλι εδώ. Έχει δανειστεί το εξώφυλλο από το Satan 1 του Giger, τον Ελβετό αυτόν τον κεντρικό καλλιτέχνη. Νομίζω ότι ήταν και προσωπικός φίλος και με το group, ιδιαίτερα με τον Warrior. Ένα artwork που είναι φανταστικό και μάλιστα και αυτή η επανέκδοση σε Digipack είναι φανταστική, περιέχει πάρα πολλές πληροφορίες. Όσοι δεν την έχετε προμηθευτεί μπορείτε να το κάνετε ανεπιφύλακτα. Βλέπουμε εδώ το group, έτσι, το οποίο τι μας θυμίζει βέβαια? Μας θυμίζει μια σύγχρονη black metal μπάντα, πάρα πολύ επιδραστική και στο ύφος αλλά και στο image, όπως ήταν βέβαια και το πρώιμο εκείνο black thrash της περίοδου. Έτσι, group όπως η Venom, η Slayer, η Sodom, η Creator, Destruction, όλα αυτά τα group ήταν οι παππούδες του black ήχου. Χωρίς βέβαια τότε να ονομάζονται, όπως έχω ξαναπεί και σε άλλο βίντεο, χωρίς τότε να ονομάζονται black metal. Ο όρος που είχε καθιερωθεί τότε περισσότερο ήταν thrash ή death, αλλά πιο πολύ, όπως ξέρουμε και από την ιστορία, επικράτησε το thrash. Λοιπόν, να συνεχίσω με το artwork. Έτσι, εδώ βλέπετε, να δούμε και μέσα και το βιβλιαράκι Emperor's Return, εδώ το EP που είχε προηγηθεί, κλασικό EP. Εδώ η φωτογραφία του group, από τις πιο κλασικές, με ένα φανταστικό drummer κιόλας, τον Reed St. Mark, Αμερικάνος αν δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, εδώ πάλι μια ακόμα φωτογραφία του group, οι πρώτες μέρες εδώ του group, σαν Celtic Frost βέβαια. Εδώ κλασικότατες φωτογραφίες, καλό είναι να τις ξαναθυμόμαστε, γιατί για να ξέρουμε από πού κρατάνε οι ρίζες του black metal. Μάλιστα ο Martin Eric έχει προσθέσει και μια πινελιά Christian Death.
για όσους γνωρίζουν και από το χώρο του Gothic και του Post-Punk. Εδώ Warrior. Εδώ αυτό που λέγαμε προηγουμένως για τον Mark Kerry Kane. Μια φοβερή φώτο, αλλά Christian Death. Roger Williams για την ακρίβεια. Εδώ πάλι φανταστικό hardcore, παιδιά. Εδώ το σαλόνι, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά εδώ τώρα, με μια άλλη ζωγραφιά του Giger, το Victory 3 δεν κάνω λάθος, έτσι. Εδώ άλλη μια κλασική φώτο. Πάρα πολύ επιδραστικό άλμπουμ. Πολύ ψαρωτική θα έλεγα. Εδώ Warrior με την περικεφαλαία τη γνωστή. Κάθεται στο θρόνο του. Σαν σφαιρτηριστής του θρόνου μάλλον, σύμφωνα με το Usurper. Εδώ το πιστόφυλλο. Όπως είπαμε, η Celtic Frost είναι η συνέχεια των Hellhammer. Οι Hellhammer, οι οποίοι ξεκινήσαν σαν ένα punk group και στην μετέπειτα πορεία τους προσθέσανε όλα τα στοιχεία εκείνα που ξέρουμε σήμερα σαν black metal, η σατανική στίχη και το Apocalyptic Rage, για το οποίο ήθελα να κάνω μια ειδική μνήμα. Το Apocalyptic Rage είναι και ένας δίσκος ο οποίος έχει επηρεάσει και το death metal σε πολύ μεγάλο βαθμό, ειδικά με το Triumph of Death. Hellhammer, για τους οποίους μάλλον πίνουν νερό στο όνομά τους σε όλα τα σύγχρονα group του black metal. Από εκεί και πέρα το group θέλησε να αναπτύξει περισσότερο και την θεματολογία του και τον ήχο του, και κάποια στιγμή εμφανίζονται πλέον σαν Celtic Frost. Έχουν αλλάξει εμφανώς τον ήχο τους σε πιο thrash μονοπάτια. Ο ήχος παραμένει σκοτεινός, ο λασπώδης, εκείνος ο ήχος που έχει επηρεάσει και τον death metal, όπως είπαμε, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Το Morbid Tales και το Emperor's Return είναι εκείνα τα EP που σήμερα θεωρούνται υπερκλασικά για το ακραίο metal. Και βέβαια η τρίτη προσπάθεια full length δίσκου που έρχεται με του Megatherion επισφραγίζει αυτό το μεγαλείο που ονομάζεται Celtic Frost. Οι στίχοι κινούνται σε πολύ σκοτεινά επίπεδα. Ένα χαρακτηριστικό είναι ότι δεν έχουμε τη λέξη σατανάς ή σατανικό ή τέλος πάντων όλη αυτή την ορολογία. Αντίθετα, οι Celtic Frost έχουν προχωρήσει σε πιο έτσι εκλεπτισμένα μονοπάτια σκότους, θα λέγαμε, όπως οι αρχαίοι θεοί, οι αρχαίες θρησκείες, οι αρχαίοι άγνωστοι κόσμοι, με μαγεία, θρόνους, σφετεριστές. Και υπάρχει και ένα κομμάτι στο δίσκο, το Fended Dice, το οποίο είναι και μια ειδοσκόπηση, θα λέγαμε, του Warrior, μια προσωπική, όπου τελικά αναρωτιέται ποια είναι η πραγματικότητα. Υπάρχει πραγματικότητα ή υπάρχει κάτι που βιώνουμε ο καθένας σαν πραγματικότητα? Πως υπάρχει μια πραγματικότητα ή πολλές πραγματικότητες? Και από εκεί και πέρα, εδώ βλέπουμε και
και η πρώτη συναυλία το Celtic Frost, ξέχασα να σας τη δείξω προηγουμένως, στην Ελβετία, το Δεκέμβριο του 1985, 27 Δεκεμβρίου του 1985, μάλλον η δεύτερη συναυλία, συγγνώμη, στο Grabenhalle. Έτσι. Αυτά λοιπόν με λίγα λόγια για αυτό το μεγαλειώδες άλμπουμ που επέδρασε καταλυτικά, όπως είπαμε, στον ήχο του ακραίου metal γενικότερα. Το επόμενο, το Into the Pandemonium, μπήκε ακόμα σε πιο gothic μονοπάτια. Οι επιρροές από Christian Death είναι ακόμα περισσότερες, έτσι. Γι' αυτό το λόγο το ονομάζουμε και avant-garde album. Εισήγαγε πάρα πολλά στοιχεία μέσα στο metal. Αλλά όπως είπαμε ήδη από το Morbid Tales, οι Celtic Frost πειραματίζονταν με τέτοια στοιχεία. Στο του Mega Therion τον πειρασματισμό τον έχουμε βέβαια με τις γαλλικές κορνέτες, με τα απομπόδι τύμπανα, συγγνώμη, και ένα στυλ το οποίο βέβαια το είδαμε σε αποθεωτικά, έτσι, όρια στο Into the Pandemonium. Αν μην ξεχάσουμε βέβαια ότι οι Celtic Frost έχουν παίξει και glam thrash στο Cold Lake, ένα πολύ παρεξηγημένο άλμπουμ. Ελπίζω γι' αυτό κάποια στιγμή να βρει την αναγνώριση που το αξίζει, γιατί δεν ήταν ένα άσχημο άλμπουμ, απλά το Into the Pandemonium και το Cold Lake ήταν άλμπουμ που ήταν πάρα πολύ μπροστά για την εποχή τους και φάγανε αρκετό κράξιμο, θα λέγαμε. Τώρα μόλις το Into the Pandemonium είναι κάποια χρόνια που σιγά σιγά αναγνωρίζεται η αξία του. Το Cold Lake θα αργήσει ακόμα και, όπως είπαμε, ένα ευρύδιο glam thrash το οποίο δεν χωνεύεται και πολύ εύκολα. Όσο για το Mega Therion, να πούμε ότι ήταν αυτό που επισφράγισε την αξία του group και τον μύθο του, μαζί με άλλα group της εποχής όπως η Bathory, η Sodom, η Creator, είπαμε, η Distraction, όλα αυτά τα group, ιδιαίτερα του γερμανικού thrash, που θεωρούνται σήμερα οι παππούδες του black metal, φυσικά μαζί με τους Venom. Καμία αμφιβολία επί τούτου. Τι άλλο να προσθέσω? Αυτό ήταν επιγραμματικά με λίγα λόγια. Το άλμπουμ, εκτός από τη μουσική, έχει και πάρα πολύ ψαγμένους στίχους, έτσι. Ας πούμε το Down of Megiddo, που αναφέρεται προφανώς στον πόλεμο του Αρμαγεδόνος. Αυτό σημαίνει και Αρμαγεδόν, το βουνό της Μέγιντο, αν δεν κάνω λάθος. Τι να πούμε τώρα? Circle of the Tyrants, υπερκλασικό κομμάτι. Beyond the North Winds, Tears in a Prophet's Dream. Αυτά τα πειραματικά τα κομμάτια είναι που δώσανε και το μύθο του Celtic Frost. Κλασικά είναι ο Innocence and Wrath, η φανταστική εισαγωγή, The Usurper, Jewel Throne, Down of Megiddo, Eternal Summer. Αυλεπή με κλειστά μάτια, όσοι δεν το έχετε, ιδιαίτερα από τους νέους ακροατές, το προτείνω ανεπιφύλακτα. Έχει κάνει ωραίες εκδόσεις η Noise, πανεκδόσεις μάλλον, και σε βινίλιο. Βινίλιο βέβαια είναι πολύ ακριβό, αλλά μπορείτε να βολευτείτε και με το CD, το οποίο είναι υπεραρκετό και με πάρα πολλές πληροφορίες. Αυτά με λίγα λόγια, παιδιά. Δεν έκανα καμιά ιδιαίτερη προετοιμασία για το βίντεο. Όπως το σκεφτόμουν, μου βγήκε. Λοιπόν, αυτά λοιπόν. Stay heavy και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Yes.